Hey you guys, είμαστε εδώ. Δεν είχα βίντεο που να ανοίγει αυτό το vlog, οπότε ορίστε η εμπειρία μας με την Εθνική Ελλάδα στο ΆΚΑ. Είμαστε εδώ, στο ΆΚΑ. Είμαστε στο ΆΚΑ για να δούμε τον Γιάννη, ο οποίος δεν θα παίζει. Στην μπλούζα. Τώρα επειδή τρυπόμαστε θα το συνεχίσουμε μετά. Εδώ. Θα το κάνουμε μετά. Οκ, είναι έτοιμα βίντεο. Εδώ. Αυτά. Βρήκαμε τις θέσεις μας. Είναι τέλειο. Και τώρα θα χορέψει η γιου μου. Για να το μάθω. Παιδιά, είμαστε 59, έχουμε ακόμα. Παιδιά, χάναμε 100 πόντους και σοβαρήσαμε. Ναι, γιατί είναι λίγο κοντά. Θα μας κλάσει. μέτρα, στρίψτε αριστερά στη διαδρομή. Παιδιά, έχουμε οριακά χαθεί. Όχι οριακά, Έχουμε χαθεί τελεία. Δεν ξέρουμε που είναι ο ηλεκτρικός από εκεί, ρε. Μπράβο. Ναι, μάλλον. Παιδιά, Στρίψτε αριστερά στη διαδρομή, μετά σε 100 μέτρα, στρίψτε δεξιά στη διαδρομή. τέλος πάντων. Πολύ καταπιστικό. Δεν ξέρουμε που είμαστε, έχουν φύγει όλα από το ΆΚΑ. Βέβαια, αυτό είναι λίγο θετικό γιατί θα βρούμε τον ηλεκτρικό άδειο. Να βρούμε όμως τον ηλεκτρικό. Και μπήκαμε. Η Αλεξάνδρα καλά είναι, στενοχωριέται. Πέσεις τώρα, τι να της πω, ναι. Ας πάμε με το πλήρω. Σε 60 μέτρα, στρίψτε δεξιά στη διαδρομή. Και αυτά. Send help. Χάσαμε. Και αυτά. Θα σας ενημερώσουμε. Παιδιά. Μπορεί να είναι οι τελευταίες μας likes αυτή τη στιγμή. Εγώ έχω χεστεί πάνω μου, νομίζω ότι θα πεθάνω. Δηλαδή, οριακά βάζω τα κλάματα και εγώ δεν κλαίω τόσο. Και δεν βλέπω καν φως. Εδώ δεν έχει φώτα. Η Αλεξάνδρα έχει χεστεί πάνω της, βρίζει το απάτη και το κινητό της. Έχουμε μια οικογένεια. Έχουμε μια οικογένεια πίσω μας, οπότε είμαστε safe. Ναι, πίσω μας είναι 3 χιλιόμετρα. Εδώ πέρα δεν έχει φώτα, τίποτα. Παιδιά. Διακοπή. Είμαστε σε αυτά τα μεγάλα που βγάλαμε φωτογραφία πριν. Εμείς έπρεπε να περιμένουμε την οικογένεια. Θες να περιμένουμε λίγο? Ναι, αλλά φοβάμαι να κάτσω και θα. Μπροστά έχει 2 άτομα όμως. Εντάξει, λέω, δεν θα γυρίσουμε πίσω. Εγώ πιστεύω, λέω να προχωράμε. Απλά πιο αργά. Surviving. Παιδιά, δεν έχει τίποτα από φως. Δεν έχει φλάσει το κινητό σου. Για βίντεο δεν νομίζω να. Δεν ξέρω, δεν το είδα. Μάλλον θα έχει πει, δεν το είδα. Αλλά εδώ Θα σε γαμίσω. είναι ωραία για stargazing. Το κινητό της Αλεξάνδρας της δίνει ελπίδες, ενώ είναι ακόμα κολλημένο. Εγώ έχω 20%. We'll live in life. A day to remember. Οπότε κάνουμε vlog τα τελευταία μας. Όποιος βρει αυτό το κινητό, Ναι. το κινητό μου το αφήνω στην αδερφή μου. Να μου το φτιάξει κιόλας και να το δώσει στο παράδεισο. Πώς αστείο δεν ανοίξετε που θα έχει 100 screen. Θα το ανοίξω ερωτηματικό. Κοπέλα μου δεν είναι κάτι. Παιδιά, πίσω μας είναι οικογένεια και έχουν φακό, οπότε τους Και δεν κοιτάω. ψήνουν να πάνε λίγο πιο γρήγορα να είμαστε μαζί. Κάτσε δείτε. Να, φέρνει το φακό σου. Είναι λίγο αστείο γενικά εδώ.
Μαλάκα, δεν θα ξανάρθω σε αγώνα. Περπατήσα. Στην εθνική. Α, καλά, η κοπέλα τι λέει. Πέρα το ότι δεν έπαιξε ο Γιάννης. Δηλαδή ξεφτιλίγει. Ο Γιάννης. Γενικά. Χάσαμε και παταγωδός. Μας έκαναν λίγο τι ήθελαν. Δηλαδή Ναι, έβγαζε τον ακριβώς. NBA για να πάρουμε λίγο. Και ο Θανάσης NBA ήταν επαγγελματίας παίχτης reality εκεί μέσα. Τέλος πάντων. Σας κλείνω, παιδιά, να ανοίξετε το φακό και τα λέμε σε λίγο. Τα λέμε. Ερωτηματικό. Γεια σας. We made it. Σαν όνειρο.